Μας ρωτάτε καθημερινά, γιατί να αγοράσετε ένα φίλτρο νερού Olympus και όχι ένα άλλο φίλτρο από τα τόσα που κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά, και απαντάμε, γιατί το φίλτρο νερού Olympus είναι ένα 100% ελληνικό προϊόν, κατασκευασμένο από ανοξίδωτο ατσάλι και από κράματα αντιμικροβιακού χαλκού, καταχωρημένα στη Διεύθυνση Προστασίας Περιβάλλοντος στην EPA της Αμερικής. Γιατί τα φίλτρα νερού Olympus κατασκευάζονται με της δικής μας έμπνευσης αντιμικροβιακή πατέντα και αποτελούν παγκόσμια καινοτομία, μιας και παρόμοιο αντιμικροβιακό φίλτρο νερού δεν υπάρχει πουθενά σε όλο τον πλανήτη, γιατί είναι ελεγμένο από 3 ευρωπαϊκά χημικά εργαστήρια και από 2 πανεπιστήμια, και την αντιμικροβιακή του δράση σε τυχόν μικρόβια αν βρεθούν στο νερό τη βεβαίωσε η Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Γιατί είναι πλενόμενο, για να πίνετε πάντα φρέσκο νερό σαν το νερό της πηγής. Γιατί αγοράζεται απευθείας από το εργοστάσιο, χωρίς μεσάζοντες. Γιατί το κανονικό μας μοντέλο, στα 77 ευρώ μόνο, καλύπτει οικογένειες μέχρι και 5 άτομα, ενώ το μοντέλο Γίγας με 99 ευρώ μόνο καλύπτει πολύ μεγαλύτερες οικογένειες. Γιατί είναι μικροκαμωμένα στην κατασκευή τους, ώστε να πιάνουν ελάχιστο χώρο στον πάγκο της κουζίνας. Γιατί τα διαθέτουμε σε πάνω από 15 διαφορετικά μοντέλα, ώστε να καλύψουν τυχόν πρόβλημα σε κάθε περιοχή. Γιατί είναι απλά και τα τοποθετείτε σε 1 λεπτό στη βρύση μόνοι σας και δεν χρειάζεται να έρθει τεχνικός στο σπίτι σας. Γιατί τώρα σας θα προσφέρουμε έως και σε 6 άτοκες δόσεις για να δώσουμε έτσι την ευκαιρία σε όλο τον κόσμο να πίνει κρυστάλλινο, θεϊκό και ολύμπιο θα έλεγα νερό. Νερό σαν να το πίνατε από τις δροσερότερες κρυσταλλοπηγές του Ολύμπου ή του Παρνασσού. Αυτά είναι τα φίλτρα νερού Olympus. 210 24 05 900